Βρισκόμαστε Λαϊκή, Καραμαγιά, Κηφισιά. Τα καλύτερα πάντα. Το κανάλι είναι στο YouTube, μια βότα στη Λαϊκή. Μια βότα στη Λαϊκή είναι το κανάλι μας. Όποιος θέλει κάνει εγγραφή. Εδώ φανταστικά πράγματα. Απέναντι είναι διακοπές, δεν γύρισαν ακόμα. Εδώ μια βότα στη Λαϊκή, το κανάλι μας YouTube. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Φανταστικά πράγματα έχετε. Πάνω από Ρεμόνια. να δείξει μια φωτογραφία, να δουν τι πουλάμε. Εννοείται. Καλά πράγματα. Εδώ μια βότα στη Λαϊκή, εδώ φανταστικά. Εδώ ο φίλος μας ο Βασιλάκης, το καλό παιδί. Ευχαριστώ πολύ, κυρία. Και άξιο παλικάρι. Φανταστικά σταφύλια. Κοίτα, κοίτα τι σταφύλι είναι αυτό, τι τσαμπί είναι αυτό. Μιλάνε. Εδώ φίλος μου ο Βασίλης, ντομάτες, σταφύλια. Δείξε εδώ, δείξε εδώ. Τσαμπί, τι τσαμπί, τσαμπάρα είναι αυτό. Έτσι.